Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα και καλό μεσημέρι από όλους εμάς, για σας που μας ακούτε διαδικτυακά μέσα από το Ράδιο Λόγος, το ιντερνετικό ραδιόφωνο του πρωινού λόγου, αλλά και στα ερτζιανά από το West Radio στους 98 FM. Παρασκευή 8 Ιουλίου του 2016, με ηλιοφάνεια και τη θερμοκρασία να φτάνει σήμερα στους 29 βαθμούς Κελσίου. Άνοδο της θερμοκρασίας θα έχουμε και το Σαββατοκύριακο. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί γύρω στους 33 βαθμούς. Θα υπάρχει δηλαδή μια πιο ζεστή εβδομάδα. Σήμερα από εδώ, από την εκπομπή αυτή, θα συνεχίσουμε μια συζήτηση, ένα θέμα που άνοιξε πριν από 10 μέρες στην περιοχή μας, όταν έγινε η δημοσιοποίηση των αποτελεσμάτων από δύο μελέτες. Η πρώτη από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, που έγινε με χρηματοδότηση της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης, της ΔΕΙΑΚ και του Δήμου Κοζάνης, η οποία κατέληξε στο συμπέρασμα ότι η παρουσία του εξασθενούς χρωμίου στα υπόγεια νερά της περιοχής οφείλεται αφενός μεν στην έκπληση του από την τέφρα, αλλά και σε συγκεκριμένα πετρώματα που υπάρχουν στην περιοχή. Το λέω έτσι εκλαϊκευμένα για να καταλάβουν οι ακροατές μας περί τίνος πρόκειται. Βέβαια, η άλλη μελέτη, η οποία προέρχεται από το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και για την οποία μιλήσαμε με την κυρία Μαρία Περάκη, επίκουρη καθηγήτρια ορεικτολογίας του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, αλλά και με τον κύριο Δημήτρη Δημητρακόπουλο, τομεάρχη υδρογεολογικών μελετών της ΔΕΗ, και οι δύο υπογράμμισαν ότι για την υψηλή περιεκτικότητα των νερών σε σημεία της λεκάνης του Σαριγγιόλου, όπως λέγεται, με εξασθενές χρώμιο, ευθύνονται τα πετρώματα της περιοχής και ότι η συνεισφορά της τέφρας είναι ίσονος σημασίας. Για όλα αυτά θα μιλήσουμε σε λίγο με τον κύριο Λάζαρο Τσικριτζή, πρόεδρο της Οικολογικής Κίνησης Κοζάνης και καθηγητή στο ΤΕΙ Κοζάνης, στα ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας. Νομίζω ότι έχει βαρύνουσα γνώμη η κουβέντα που θα κάνουμε και η γνώμη του που θα θελήσουμε να αναλύσουμε σε αυτή την εκπομπή. Ας κάνουμε ένα μουσικό διάλειμμα και επανερχόμαστε. Μακριά σύννεφα σκεπάσαν την καρδιά, σβήσαν απ' τα χείλη τα τραγούδια, γύρω μαραθήκαν τα λουλούδια και τα δειλινά. Μια φωνή μου ψιθυρίζει, μυστικά δεν θα γυρίσεις πια. Και μετά το μουσικό διάλειμμα να περάσουμε στο θέμα το οποίο είναι στο φως της επικαιρότητας τις τελευταίες 10 μέρες, αφού τις τελευταίες 10 μέρες είχαμε την δημοσιοποίηση των αποτελεσμάτων από δύο μελέτες. Η πρώτη από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, που έγινε με χρηματοδότηση της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης, της ΔΕΙΑΚ και του Δήμου Κοζάνης, και η άλλη από το Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Έχουμε στο τηλέφωνο όμως και θα μιλήσουμε με τον κύριο Λάζαρο Τσικριτζή, πρόεδρο της Οικολογικής Κίνησης Κοζάνης και καθηγητή στο ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας. Κύριε Τσικριτζή, καλημέρα. Καλημέρα. Νομίζω ότι στην εισαγωγή που ξεκίνησα θα πρέπει επίσης να πω ότι η δεύτερη μελέτη από δεν παρουσιάστηκε η δεύτερη μελέτη. Δεν παρουσιάστηκε ακόμη, αυτό δεν έχει παρουσιαστεί. Για τη δεύτερη αυτή μελέτη μιλήσαμε εμείς χθες εδώ με την κυρία Μαρία Περάκη, επίκορη καθηγήτρια
ορεικτολογίας στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, αλλά και με τον Δημήτρη Δημητρακόπουλο, τον τομεάρχη υδρογεολογικών μελετών στη ΔΕΗ. Και οι δύο αυτοί οι επιστήμονες, και από το ΑΡΠΙΘΙΤΑ ο κ. Καντεράνης, υπογράμμισαν ότι από την πλευρά του ο κ. Καντεράνης, ότι για την υψηλή περιεκτικότητα των νερών σε σημεία της λεκάνης του Σαργιόλ με εξασθενές χρώμιο οφείλεται στην παρουσία της τέφρας, ενώ από την πλευρά τους, από το Μετσόβιο, οι επιστήμονες μιλούν ότι ευθύνονται τα πετρώματα της περιοχής και ότι η συνεισφορά της τέφρας είναι ίσονας σημασίας. Η δική σας άποψη ποια είναι? Ναι, καταρχάς ο μελετητής του Αριστοτελείου, ο κ. Καντεράνης, είπε και στις δύο περιπτώσεις, δηλαδή δεν απέτυχε τα πετρώματα, ναι, αλλά εμφανώς φωτογράφησε και την τέφρα και εξήγησε και το μηχανισμό μέσω του οποίου τα ιχνοστοιχεία της τέφρας, ορισμένα από αυτά, κάτω από ορισμένες συνθήκες ειδικές, μπορούν να περάσουν στα υπόγεια νερά. Αλλά πριν περάσουμε σε αυτό, ήθελα λίγο να μιλήσω για τη δεοντολογία, γιατί και αυτό αφορά την όλη συζήτηση, λόγω του ότι έχουμε δύο αντικρουόμενες μελέτες. Επειδή άκουσα χθες και τον κύριο Δημητρακόπουλο και την κυρία Περάκη, καταρχάς με τη διάθεση των στοιχείων, δηλαδή αυτό το πράγμα που γίνεται στην Ελλάδα, εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Δηλαδή να μην μπορεί κάποιος μελετητής, ερευνητής, κυριολεκτικά φτύνει αίμα, το έχω ζήσει και εγώ προσωπικά, για να βρει στοιχεία που έχουν κάνει δημόσιοι ή ημιδημόσιοι οργανισμοί, από μελέτες και έρευνες που έχουν κάνει δημόσιοι οργανισμοί. Δηλαδή πήραμε ένα κάρο λεφτά για να εντάξουμε την περιβαλλοντική πληροφορία σε τράπεζες δεδομένων ανοιχτές στο κοινό. Θα πρέπει δηλαδή οποιοδήποτε ερευνητής, οργανισμός κτλ. Για να μην ξαναμελετά τα ίδια πράγματα, και αυτό είναι και κοστοβόρο. Φανταστείτε τώρα να αναθέσει μια μελέτη περιφέρεια ο Δήμος σε κάποιον ερευνητή και να του πει πάρε τα μισά στοιχεία, γιατί είναι διαθέσιμα, και πόσο περισσότερο κοστίζει αν αυτά όλα πρέπει να τα κάνει ο άνθρωπος από την αρχή. Δεν είναι ιδιοκτησία κανενός αυτά. Δηλαδή δεν μπορεί για την εκπόνηση ενός ιδιωτικού διδακτορικού, ενός υπαλλήλου της ΔΕΗ, ο συγκεκριμένος υπάλληλος να έχει πρόσβαση σε όλα τα στοιχεία, και για ένα δημόσιο θέμα υγείας να μην έχουμε πρόσβαση στα στοιχεία αυτών των επιχειρήσεων. Ο κ. Καντεράνης για αυτό που λέτε συγκεκριμένα εξέφρασε παράπονο, και άκουσα τον κ. Δημητρακόπουλο να λέει ότι αυτά είναι, ας πούμε, περιουσία της ΔΕΗ και φυσικά θα δώσει η ΔΕΗ ό,τι νομίζει κτλ. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν είναι ένα ζήτημα το οποίο ταλανίζει χρόνια και την περιοχή μας, γιατί ένας από τους λόγους που έγινε και το κέντρο περιβάλλοντος, το οποίο ξεκίνησε με πρωτοβουλία της οικολογικής κίνησης που έκανε πρώτα στο ΤΕΙ κτλ., ήταν να μαζευτεί όλη αυτή η ρημάδα πληροφορία που με βάση και ευρωπαϊκή οδηγία, την οδηγία του Άρχους, είναι υποχρεωμένος οποιοδήποτε δημόσιος ή δημοτικός φορέας να την παράσχει στον πολίτη και σε κάθε ενδιαφερόμενο. Εντάξει. Σωστό. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι κάποιες δηλώσεις που, να ξεκινήσω από τα οικογενειακά μας, που είδα και από τη συναδέλφισσα την Αμανατίδου, την αγαπώ, την εκτιμώ, αλλά δεν λέγεται αυτό το πράγμα. Είναι βαριά κουβέντα να πει ότι ξέρεις, ο τάδε μελετητής και συγκεκριμένο ο κύριος Καντεράνης, ας πούμε, έγινε κατά παραγγελία η μελέτη του Δήμου για να βγάλει ό,τι αποτελέσματα ήθελε ο Δήμος, σαν τον Κλαριντζή που το πετάμε, ας πούμε, το πεντοχίλιαρο και παίζει ό,τι σκοπό θέλουμε εμείς. Έτσι. Οι μελέτες, όταν έχουμε αντιρρήσεις και στις μετρήσεις και στις μελέτες, ανατρέπονται με μελέτες, όχι με δηλώσεις. Την αγαπώ, την εκτιμώ, το είπα και πριν, αλλά εδώ πέρα διαφωνούμε, θα φάμε τα μουστάκια μας. Όπως επίσης και την αναφορά στο ότι μπορεί αυτό το πράγμα το χρησιμοποιεί ο Δήμος σαν αντίβαρο στην δικαστική διαμάχη που έχει με τη ΔΕΙΑΚ, η οποία είναι τελείως διαφορετική. Η δικαστική διαμάχη αφορά την καταστροφή της υπόγειας υδροφορίας προσωπικά, πράγμα το οποίο ανάγκασε, επειδή στράγγισαν τα νερά της Σαργιόλ, ανάγκασε το Δήμο Κοζάνης να μετακομίσει σε άλλη υδρολογική λεκάνη. Και εκείνος που είναι αρμόδιος να πει αν πράγματι υπήρχε νερό στη Σαργιόλ, που δεν υπήρχε, είναι εκείνος που έχει ασχοληθεί περισσότερο κατά τεκμήρ, είναι το ΙΓΜΕ. Και το οποίο η ΙΓΜΕ λέει ότι η λεκάνη της Σαργιόλ είναι ελληματική σε νερά. Και γι' αυτό το λόγο η ΔΕΙΑΚ πήγε και κάτω και αυτή η ιστορία της κόστησε 16,5 εκατομμύρια ευρώ μέχρι στιγμής. Και δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, κάθε χρόνο ο Κοζανίτης πληρώνει από την τσέπη του 2 εκατομμύρια ευρώ για αυτό το επιπλέον κόστος άντλησης και μεταφοράς νερού από άλλες περιοχές, πράγμα το οποίο είναι συνέπεια της εξόρυξης και η ΔΕΗ δεν πληρώνει φράγκο. Λοιπόν, σε αυτή την ιστορία, όλοι όσοι είμαστε εδώ στην περιοχή, γιατί τη ζούμε περισσότερο, πέρα από τους ξένους ερευνητές, θα πρέπει, ανεξάρτητα από πικρίες, γιατί και εγώ έχω πικρίες και με το Δήμο Κοζάνης και με την ΔΕΙΑΚ, γιατί δεν έβαλε πιο νωρίτερα το θέμα αυτό
να το εντάξει στους περιβαλλοντικούς όρους από το 2000 ο Κουκουλόπουλος, για να μην τρέχει σήμερα στα δικαστήρια, να το έχει δέσει δηλαδή σαν απέτηση νομική της περιοχής, αλλά σήμερα είμαστε ταγμένοι όλοι να βοηθήσουμε σε μια υπόθεση που λέει να διαφυλάξουμε τα νερά μας, τους φυσικούς μας πόρους και να εξασφαλίσουμε ένα κόστος νερού υποφερτό και για τις επόμενες γενιές που το σκληρονομούμε, όχι μόνο οικονομικά χρέη αλλά και περιβαλλοντικά. Αυτό είναι το δεύτερο. Το τρίτο, για να τελειώνουμε τη διοντολογία και να μπούμε στην ουσία, έχει να κάνει με τη μελέτη της ΔΕΗ. Αυτή προχθές στην παρουσίαση δεν έφεραν και την Περάκη, ας φέρουν και την Περάκη. Ή την έχει παραλάβει η ΔΕΗ και την έχει συγκρίνει με τον Μήτρακα, εγώ αυτό θα έκανα αν ήμουν ΔΕΗ. Δεν θα υιοθετούσα βλεπείτε συμπεράσματα τη στιγμή που υπάρχει και μια αντικρουόμενη μελέτη. Και για δικιά μου, αν θέλεις, υποστήριξη και τεκμηρίωση για να είμαι πιο αξιόπιστος σαν επιχείρηση. Λοιπόν, δεν την παρέλαβε πλήρως τη μελέτη, αυτό δεν είπε η Περάκη. Είναι στα σιρτάρια της ΔΕΗ, αλλά από εκεί και πέρα τη βλέπουν κάποιοι ειδικοί, βλέπουν και τη λέει αντίθετη μελέτη και τέλος πάντων ή την έχεις παραλάβει, την έχεις υιοθετήσει πλήρως και την υποστηρίζεις, ή δεν την έχεις παραλάβει και περιμένεις πότε θα έρθει η ώρα για να πεις τα συμπεράσματά της καλώντας τον αρμόδιο επιστημονικό υπεύθυνο σε αντιπαράσταση, εφόσον εδώ υπήρξε ο Μήτρακας. Αν ήθελαν λοιπόν να εκθέσουν τα δικά τους συμπεράσματα, τα οποία σε κάποια σημεία αρκετά και στο επίμαχο του Στέφρος είναι αντίθετα, ας ερχόταν και Περάκη για να παρακολουθήσουμε με μη τι άλλο και μια ενδιαφέρουσα επιστημονική συζήτηση. Η πληροφορία δικιά μου είναι ότι η μελέτη βρίσκεται στο στάδιο της τελικής παραλαβής και είναι θέμα πλέον της ΔΕΗ. Πότε θα γίνει η... Υπήρχε μια πρεμούρα όμως να βγάλει κάποια πράγματα στον αέρα που πρώτο βγήκαν από το ΑΠΕ, από το Πρακτορείο Ειδήσεων. Δεν ξέρω αν το γνωρίζεις. Ναι. Δηλαδή βγήκε μια σελίδα χωρίς να έχουμε χαμπάρι τι γίνεται εδώ πέρα και τέλος πάντων αυτή επικαλέστηκε καταρχάς η ΔΕΗ και υπήρξε μετά ό,τι υπήρξε. Διότι αν θέλουμε να μιλήσουμε τώρα για εντεταλμένες μελέτες και για χαϊδεμένους ερευνητές της ΔΕΗ μπορούμε να πούμε πολλά. Πάρα πολλά. Αλλά επειδή μιλήσαμε για διοντολογία, δηλαδή μόνο σε μια μελέτη θα αναφερθώ που έγινε για την 5η μονάδα του Αγίου Δημητρίου, μιλάω το 90, του καθηγητή του κ. Μπεργελέ, που το ίδιο το επεχοδέ το είπε πάρτι πίσω. Δηλαδή έβγαζε τόσο αθώα τη ΔΕΗ, έβγαζε ένα συμπέρασμα που έχει το εξής χοντρικά, ότι με την καινούργια μονάδα της ΔΕΗ και με τα μέτρα που θα πάρθουν δεν πρόκειται να υπάρξει εφόρους ΔΕΗ κανένα επεισόδιο ρήπα στην περιοχή. Και από τότε είχαμε εκατοντάδες, να μην πω χιλιάδες. Φυσικά. Λοιπόν, αυτές αποδεικνύονται εκ των πραγμάτων ότι είναι κατά παραγγελία μελέτες, ας πούμε, σύμφωνα με αυτόν που πληρώνει. Και άλλες περιπτώσεις διεθνώς, δηλαδή όλες αυτές οι εταιρείες οι μεγάλες των στερεών καυσίμων, της παραγωγής ενέργειας από στερεά καύσιμα έχουν χρηματοδοτήσει μελέτες σε ερευνητές που είναι κατά της κλιματικής αλλαγής με τρόπο που να χαλκεύουν και στοιχεία, να είναι έκατο στα δικαστήρια. Τότε όταν έχεις τέτοια στοιχεία και ξέρεις ότι έγινε χάλκευμα, ότι τότε μπορείς να μιλήσεις, ας πούμε, για έναν μελετητή και να τον πας, ας πούμε, και ποινικά να τον διώξεις. Λοιπόν, τέλος πάντων, τώρα στο θέμα μας. Λοιπόν, εγώ πιστεύω, και αυτό φαίνεται από τη βιβλιογραφία, ότι και οι δύο αιτίες είναι πιθανές. Δηλαδή, άμα θα ανοίξουμε τα κοιτάπια τα ελληνικά, θα δούμε, όπως είπατε και χθες πολύ σωστά στην εκπομπή, ότι σε πάρα πολλές περιοχές της Ελλάδας, όπου δεν υπάρχει υπτάμινη τέφρα, έχει ανιχνευτεί χρώμιο και αυτό οφείλεται στο γεωλογικό υπόβαθρο. Απ' την άλλη, άμα ανατρέξουμε στο τι γίνεται δίπλα σε αποθέσεις ανθρακικών σταθμών, λιγνητικών σταθμών σε όλο τον κόσμο, θα δούμε ότι σε πάρα πολλές περιπτώσεις, ενώ δεν υπάρχουν τέτοια πετρώματα, βρίσκουν χρώμιο στα νερά και εκεί οφείλεται στην τέφρα. Αυτά όλα δεν μπορεί κανένας με ένα ναι ή με ένα όχι να απορρίψει τη μια αιτία, χρειάζεται μια ολόκληρη δουλειά. Δηλαδή, να πω μόνο στην Αμερική που βρήκα, ας πούμε, προχθές ένα report, τουλάχιστον 50 περιπτώσεις αποθέσεων από εταιρείες παραγωγής ρεύματος με ορυκτά καύσιμα βαρύνονται με εκχύληση, με στραγγίσματα ιχνοστοιχείων, όχι μόνο χρώμιο, είναι και άλλα, είναι και το αρσενικό κτλ. Στα υπόγεια νερά, και η υπόθεση λοιπόν έχει πάρει την άγουσα και εξετάζεται από την EPA, δηλαδή την αντίστοιχη υπηρεσία περιβάλλοντος των Ηνωμένων Πολιτειών, η οποία είναι πάρα πολύ σοβαρή, και ξέρετε οι Αμερικάνοι έχουν καεί στο θέμα αυτό και πλήρωσαν υψηλές αποζημιώσεις στην Καλιφόρνια από την υπόθεση που έγινε και η ταινία του Έρικ Μπρόκοβιτς. Ναι, όπου πάλι η εταιρεία με εντεταλμένους μελετητές έλεγε τα δικά της. Με ασθένες χρώμια. Ναι. Με εξασθενές χρώμια. Δηλαδή, εδώ ο μεν ένας μελετητής, η κυρία Περάκη, ισχυρίζεται ότι εγώ σε περιοχές που δεν υπάρχει τέφρα βρήκα χρώμιο, όπως είναι τα Κύλα, όπως είναι, ξέρω εγώ, άλλες περιοχές, και άρα, ας πούμε, είναι το υπόβαθρο. Ο δε άλλος μελετητής ισχυρίζεται ότι σε περιοχές που υπάρχει λιγότερο γεωλογικό χρώμιο στο γεωλογικό υπόβαθρο, όπως είναι ο Α9 αποθέτης εκεί όπου
το χάλι αυτό το αιώνιο στα βορειοδυτικά του ΑΕΣ Αγίου Δημητρίου. Παρότι λοιπόν έχει γεωλογικό υπόβαθρο με λιγότερο χρώμιο από ότι το Δρέπανο, βρήκα στα υπόγεια νερά λοιπόν περισσότερο. Και εξηγεί και ένα μηχανισμό στον οποίο δεν μας απάντησε, κύριε Περάκη. Εντάξει, το ξέρουμε όλοι ότι η τέφρα είναι αλκαλική, ότι έχει ψηλό pH, ότι σε αυτές τις συνθήκες δεν μπορεί το χρώμιο να είναι διαθέσιμο και υδατοδιαλυτό του να δημιουργηθεί και να πάει στα υπόγεια νερά. Αλλά ο άλλος ο μελετητής, ο Μήτρακας, εξήγησε ότι κάτω από ορισμένες προϋποθέσεις, σε ορισμένες περιοχές και όχι σε όλη τη λεκάνη, γι' αυτό είπαμε και οι δύο αιτίες, σε ορισμένες περιοχές μπορεί να μειωθεί, να αλλάξει η μορφή του ασβεστίου που δίνει αυτό το υψηλό pH, την αλκαλικότητα στην τέφρα με την πάροδο του χρόνου, να επιδράσει και το διοξείδιο του άνθρακα της ατμόσφαιρας και τα λοιπάσματα που λέγαμε, και όλα αυτά να μετατρέψουν μια καταρχάς αδρανή τέφρα που δεν μετέφερε το χρώμιό της στα υπόγεια νερά, να την μετατρέψουν σε πιο όξινη, και μέσω αυτής της διαδικασίας λοιπόν έχουμε και στραγγίσματα στα νερά. Πάνω σε αυτό δεν είδα να υπάρχει μια συγκεκριμένη απάντηση, αλλά δεν μπορώ τώρα επειδή δεν παρουσιάστηκε η μελέτη της κυρίας Περάκη, αποκλειστικά από τις δηλώσεις βγάζω αυτό το συμπέρασμα. Άρα λοιπόν υπάρχουν και οι δύο αιτίες και υπάρχουν και παλιότερες μελέτες του Μετροβίου, και εγώ απορώ γιατί δεν παρουσιάστηκε αυτό. Υπάρχει μια μελέτη, γιατί ήδη προτιμά του Μετροβίου, υπάρχει μια μελέτη του εργαστηρίου με επικεφαλής τον κύριο Καλιαμπάκο, η οποία είχε χρησιμοποιηθεί το 2010 και λέει ότι ορισμένα ίχνοστοιχεία της τέφρας, όπως συγκεκριμένα και το χρώμιο, σε δοκιμές εκπλησιμότητας, δηλαδή αν ξεπλένεται και πάει στα υπόγεια νερά, υπερβαίνουν τα νόμιμα όρια σύμφωνα ας πούμε με μια οδηγία νομίζω του 2013, και άρα λοιπόν υπάρχει πρόβλημα με την τέφρα. Αυτό είναι που τρέμει το φιλοκάρδι της ΔΕΗ. Η τέφρα σήμερα περίπου θεωρείται ως αδρανές υλικό. Βγαίνει από τα φίλτρα, συλλέγεται κάτω στα παντελόνια του φίλτρου και 5 εκατομμύρια τόνοι τέφρας έως 7 όταν τον παλιό καλό καιρό μεταφέρονταν στις αποθέσεις. Αυτό είναι διαχείριση ενός υλικού το οποίο είναι αδρανές. Αν το θεωρείται αδρανές, αν αποδειχθεί ότι είναι τοξικό και επικίνδυνο, δηλαδή όχι όλα αυτά τα πράγματα, αυτό συνεπάγεται τεράστια κόστη για τη ΔΕΗ, και αναδρομικά γιατί θα υπάρξουν αποζημιώσεις, και μελλοντικά διότι θα υποχρεωθεί σε έναν διαφορετικό τρόπο διαχείρισης της τέφρας. Δηλαδή πιθανόν να χρειαστεί να βάζει γεωϊφάσματα για να προστατέψει, ξέρω εγώ, τον λέω κάποιες υποθετικές τεχνικές που τέλος πάντων είναι της στιγμής αυτής, δεν επικαλούμε την αρτιότητα και την αντικειμενικότητά τους. Εντάξει, και αυτό σημαίνει τεράστια κόστη, δηλαδή κόστη που μπορεί να φτάσουμε μέχρι το σημείο να πει ότι δεν με συμφέρει να εκμεταλλεύομαι το κάργο. Μα και αυτό πάνω θα ήθελα να κουβεντιάσουμε, διότι και η ΔΕΙΑΚ βέβαια σε μια ανακοίνωση που εξέδωσε λέει ότι έχει μεν εντοπίσει το πρόβλημα η ΔΕΙΑΚ το 2013 και δεν υπάρχει κάποιος άλλος φορέας, ή υπήρχε πριν κάποιους φορέας, και πότε έγιναν ενέργειες ώστε να προστατευτούν, και ποιες ήταν ενέργειες να προστατευτούν οι κάτοικοι της περιοχής, και ποιες μελέτες ήταν αυτές που πραγματικά δόθηκαν στο φως της δημοσιότητας, όπως είπες και εσύ, που θα έπρεπε να δοθούν από το 2000 και νωρίτερα σε μια επιβαρημένη περιοχή που ζούμε όλοι. Ο Δημητραγόπουλος χθες είπε ότι έχουν στοιχεία και μετρούσαν χρόνο από πάντα, αλλά εξασθενές δεν μετρούσαν. Το εξασθενές άρχισε να μετρήσει ουσιαστικά επίσημα μετά από απέτηση του εναρμόνισης τέλος πάντων του ελληνικού δικαίου με το ευρωπαϊκό, και μπήκε το θέμα του 2011 να γίνονται και ξεχωριστές συμπληρωματικές μετρήσεις για εξασθενές χρόνιο. Δηλαδή αν έβρισκαν αυτοί χρόνιο στα νερά υλικό της περιοχής, η ΔΕΗ με τις δικές της μετρήσεις, αυτό κατά 95% από ό,τι δείχνουν να κάνουν όλες οι μετρήσεις είναι εξασθενές. Όταν το βρίσκεις στα νερά είναι εξασθενές. Υπάρχει ένας τέλος πάντων εμπειρικός επιστημονικός δείκτης, όπως θέλετε πέστε. Από την εμπειρία τη δική σου και από αυτά που εδώ και πάρα πολλά χρόνια υπάρχουν από μελέτες, υπήρξαν, Λάζαρε, επιδημιολογικές μελέτες στην περιοχή? Έγιναν ποτέ? Τέτοιο επίπεδο όχι. Δηλαδή υπήρξαν αποσπασματικές που να εντοπίσουν συγκεκριμένα προβλήματα. Κυρίως με το άνω αναπνευστικό, αλλεργίες, ρινίτιδες, βροχίτιδες, δουλειές που κάνανε οι πνευμονολόγοι. Μετά έχει γίνει μια μελέτη της Θεσσαλονίκης και μετά ενός καθηγητή Μακρύ που ήταν τελείως από πρόχειρες και αποσπασματικές. Ας μην πω πρόχειρες, αποσπασματικές, και βασιζόταν, εξέταζαν, ξέρω εγώ,
τα πιστοποιητικά θανάτου κτλ. Αλλά ολοκληρωμένη δουλειά έχει ξεκινήσει με τη Λινού. Την έχεις υπόψη σε αυτή την ιστορία, η οποία θαύτηκε για 4-5 χρόνια. Λοιπόν, κανένας δεν ήξερε γιατί σταμάτησε αυτή η μελέτη, η οποία καθηγήτρια της ιατρικής, νομίζω, Αθηνών, και τώρα νομίζω ότι ξεκίνησε η διαδικασία επαναχρηματοδότησης για να παρουσιαστεί, να ολοκληρωθεί η μελέτη και να παρουσιαστεί, αλλά δεν νομίζω ότι θα πιάσει και τα χρόνια. Δηλαδή είναι πάρα πολλά πράγματα που πρέπει να συσχετίσει μια τέτοια μελέτη. Εν πάση περιπτώσει, για να μπω λίγο και σε μια άλλη παράμετρο που ίσως δεν έγινε γνωστή, εδώ το ΑΠΘ εξέτασε και το μηχανισμό διασποράς του χρωμίου μέσω των αέριων εκπομπών. Μάλιστα. Δηλαδή είπε ότι εξετάστηκε σε χαμηλή σκοπομετρία, δηλαδή για να καταλαβαίνει ο κόσμος, την τέφρα η οποία είναι σαν πούδρα, ναι, και η οποία ραντίζεται στα κεφάλια μας επί 60 χρόνια, ένα ποσοστό αυτής διεισδύει στο έδαφος και ειδικά στα εδάφη που έχουν μεγάλο πορόδες, έχουν μεγάλους πόρους και μπορεί να προχωρήσει παραπέρα. Αυτό το εξέτασαν, το βρήκαν ότι αυτό δεν είναι στο γεωλογικό υπόβαθρο, γιατί έκαναν και ορυκτολογική εξέταση. Τέλος πάντων έκαναν πολλές εξετάσεις, και γεωχημική και υδροχημική και υδρογεωλογική κτλ. Από πολλές πλευρές. Και δεν ξέρω επίσης αν γνωρίζετε ότι επειδή αυτά τα στοιχεία κατατίθενται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στον τομέα των αέριων εκπομπών χρωμίου, στους 8 πρώτους μεγαλύτερους ρυπαντές, οι 4 είναι οι 4 δικοί μας ελληνικές σταθμοί. Στοιχεία του 2014 που λένε ότι είναι ο Αΐς Καρδιάς πρώτος, ο Άγιος Δημήτριος, ο Αΐς του Λεμαΐδας τότε λειτουργούσε και ο Αΐς Αμυντέου. Και παράγουν συνολικά, ας πούμε, το χρόνο γύρω στα 8.000 κιλά χρώμιο που μας το ραντίζουν από άλλη οδό, όχι μέσω των αποθέσεων και μέσω της κατάληξής τους, της υποθετικής. Εγώ ακόμα δεν θα πω ότι είναι σίγουρο, γιατί σας είπα ότι πιστεύω ότι είναι και οι δύο αιτίες, δεν είμαι κατηγορηματικός σε αυτά. Και υπάρχει λοιπόν και αυτό. Όπως επίσης και ένα τελευταίο ζήτημα που δεν μπήκε από κανέναν, ούτε και από εμάς, σαν τοπικούς φορείς, είναι του πότε επιτέλους θα τεθεί ξεχωριστό όριο για το εξασθενές χρώμιο. Δεν υπάρχει πουθενά, ούτε στην Ευρώπη, ούτε στην Αμερική. Στην Αμερική η πολιτεία της Καλιφόρνια έθεσε ένα όριο στόχο εκεί που είπαμε ότι έγινε η ιστορία με το χρώμιο και δημιουργήθηκαν τα προβλήματα με την ταινία Rick Brockovich, και στη Μεσαπία κάτω στον Ασοπό επίσης ένας πρωτοδίκης έβαλε ένα αυστηρό όριο, το οποίο, ας πούμε, ήρθε σαν συνέπεια των αντιδράσεων των κατοίκων, γιατί ξέρουμε τι έγινε στον Ασοπό και που ήταν πολύ βέβαια μεγαλύτερη τάξη το πρόβλημα. Δεν γίνεται σύγκριση, εμείς είμαστε ερασιτεχνική κατηγορία σε αυτό, αυτή είναι Α1, εκεί κάτω στον Ασοπό. Ναι. Υπάρχει λοιπόν και αυτή η πηγή εκπομπών του χρωμίου, και αυτά, όπως σας λέω, τα νούμερα είναι με βάση στοιχεία του ρηπαίνοντος της ΔΕΗ, γιατί είναι υποχρεωμένοι όλοι αυτοί οι μεγάλες βιομηχανίες να στέλνουν τα στοιχεία τους και να καταγράφονται σε ειδικά, ας πούμε, ηλεκτρονικά φύλλα που έχει πρόσβαση ο καθένας, αυτό που λέγαμε πριν για περιβαλλοντική πληροφορία, στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οπότε υπάρχει ένα ζήτημα τώρα με τη διαχείριση της τέφρας. Δηλαδή αυτή η ιστορία, αν τεκμηριωθεί επαρκώς καλύτερα, που νομίζω ότι μπορεί να τεκμηριωθεί, υπάρχει η εταιρεία, ξέρω εγώ, η Υπηρεσία Γεωλογικών Ερευνών στην Αμερική, που έχει αναπτύξει μια ειδική μέθοδο για να προσδιορίζει από πού προέρχεται το χρώμιο. Δεν ξέρω πόσο την έλαβαν υπόψη οι ερευνητές, δεν κάνουν τον ειδικό, απλά επειδή ασχολούμαι χρόνια περισσότερο από την οικολογική πλευρά, όχι την επιστημονική, γι' αυτό το λέω. Και μπαίνει ένα ζήτημα για το Δήμο Κοζάνης και για την περιφέρεια, να δούμε πώς θα χρησιμοποιήσει αυτά τα ευρήματα, να δούμε αν θα βάλει ζήτημα τροποποίησης των περιβαλλοντικών όρων του Αΐς Αγίου Δημητρίου, γιατί αυτή τη στιγμή έχει εκδοθεί, έχει βγει απόφαση ΑΕΠΟ, όπως λέμε, έγκριση των περιβαλλοντικών όρων, πως το ζήτημα της τέφρας δεν λέει τίποτα γι' αυτά. Δηλαδή παραπέμπει το θέμα του πώς γίνεται η διαχείριση της τέφρας της αποθέσεις στα ορυχεία. Δεν ασχολείται, σου λέει εγώ σαν Αΐς παίρνω άδεια. Από εκεί και πέρα είναι αλλονού Παπά Ευαγγέλη, λες και είναι άλλο κράτος ή είναι άλλη επιχείρηση. Και πλέον με το θέμα της διαχείρισης παραδοσιακά της τέφρας δεν ασχολούνταν οι σταθμοί, σου λέει έφυγαν από μένα, πήγαν τις αποθέσεις. Λοιπόν, άρα ο Δήμος θα πρέπει και καλύτερη τεκμηρίωση να κάνει και να ζητήσει μέτρα προστασίας, αφού καταλήξει βέβαια στο ποια είναι η συμμετοχή του ανθρωπογενούς χρωμίου, και πιθανόν αύριο μεθαύριο να χρειαστεί να κινηθεί και νομικά εναντίον της ΔΕΗ. Γιατί όχι. Δεν θα υποθηκεύουμε το μέλλον τώρα
των επόμενων γενιών με βάση ένα κριτήριο που λέει ότι αυτή τη στιγμή το ταμείο είναι μείον και η ΔΕΗ, ας πούμε, έχει τα προβλήματά της. Τα μεγάλα προβλήματα. Τα μεγάλα προβλήματα. Ναι, βέβαια. Αλλά αυτό ο καθένας όπως έστρωσε κοιμάται, διότι δεν υπήρξαν εναλλακτικές πολιτικές για να φύγουμε από την μονοκρατορία του Λιγνίτη και να δούμε ότι κάποτε όλα αυτά τα ωραία τελειώνουν και ότι έρχεται η ώρα που ο Λιγνίτης μπαίνει στο μάτι του κυκλώνα και όχι μόνο αυτός δικαίως, και επομένως εμείς θα πρέπει να προσαρμοστούμε, μιας και ακούγαμε τα καμπανάκια από το 1990 και βουλώναμε τα αυτιά και τα μάτια και λέγαμε θα κόψουμε ότι 1 ΜΒ και τώρα κόβουμε 2.000 χωρίς κανένας να λαμβάνει την ευθύνη γιατί δεν είναι ετοίμαση τίποτα. Και το ζητούμενο ήταν πώς θα γίνουν και τι θα γίνει αύριο με τις προσλήψεις στη ΔΕΗ και με το πώς θα γίνει η πέμπτη μονάδα και όλα αυτά. Και όλα αυτά. Έτσι. Είναι ζητήματα τα οποία βλέπω ότι συνεχώς συζητιόνται, αλλά κάπου θα πρέπει να αλλάξουν νοοτροπία και φιλοσοφία και να μην επαναλαμβάνω, χαρακτηρίζουμε, ας πούμε, ως πράκτορα ή προδότη, γιατί το έχω ακούσει πολλές φορές αυτό την προσοχή με κάποιον που έχει μια διαφορετική άποψη. Και θα πρέπει και το κράτος να αναλάβει την ευθύνη. Δεν μπορεί δηλαδή αυτά τα θέματα να παραπέμπονται στην ευαισθησία του δημάρχου ή του περιφερειάρχη ή του οποιοδήποτε έχει παραγγέλνει μια μελέτη για να δούμε τι γίνεται, ρε παιδιά, ή της ΔΕΙΑΚ. Στην Αμερική όλες αυτές τις ιστορίες της εκπλησιμότητας κτλ. Τις αναλαμβάνει η υπηρεσία η αρμόδια και η οποία ελέγχει αν πράγματι, ας πούμε, οι παραγόμενες τέφρες στηρούν τα όρια ασφαλείας ή όχι. Ζητάει στοιχεία από τις επιχειρήσεις. Που θα είναι μια ανεξάρτητη αρχή και ακριβώς θα κάνει αυτό που λες. Έτσι, και δεν θα είναι, ξέρω εγώ. Κατά τεκμήριο ανεξάρτητη, διότι και η ΔΕΗ, ας πούμε, είναι από μόνη της ημικρατική και υπάρχει τέλος πάντων μια υπόγεια επικοινωνία μεταξύ των κρατικών υπηρεσιών και της ΔΕΗ από πάντα. Ελπίζουμε κάποτε αυτό να ξεπεραστεί και να τα δούμε τα πράγματα πιο αντικειμενικά και με βάση του τι συμφέρει συνολικότερα στον τόπο και στη ΔΕΗ, αλλά σαν μια συνιστόσα των συμφερόντων του τόπου. Εδώ δηλαδή θα πρέπει να διαλέξουμε ποιον είμαστε. Μα και θα πρέπει να πούμε και αυτό που το... Δηλαδή αν ας πούμε ένας ειδικός στόχος της ΔΕΗ αντιστρατεύεται τα συμφέροντα του τόπου, θα πρέπει να αναντιωθούμε. Εμάς μας ενδιαφέρει η βιωσιμότητα του τόπου μας συνολικά, μια συνιστόσα της οποίας βιωσιμότητας αποτελεί και η ΔΕΗ. Με άλλη μορφή, με άλλες δραστηριότητες. Και ζωή των κατοίκων και όλα αυτά που συζητιούνται στα καφενεία και όταν είμαστε μεταξύ μας για το πού έχουν φτάσει οι καρκινογενέσεις στην περιοχή και τι γίνεται αύριο. Τα χωριά έχουν ξεκληριστεί από μέσα. Δεν έχει μιλήσει κάποιος ρίχνοντας άπλυτο φως, Λάζαρε. Ναι, και ειδικά για το χρώμιο με αφορμή αυτή υπάρχει ζήτημα σε πολλά μέρη της Ελλάδος. Εμείς παλιότερα όταν ήμασταν στα καλά μας ως οικολόγοι πράσινοι, γιατί τώρα δεν είμαστε, να το πω και έτσι, όλη αυτή η συμμαχία και η ένταξη, ας πούμε, η διαχείριση που κάνει ο Υπουργός Περιβάλλοντος δεν μας ικανοποιεί καθόλου ούτε στα ορυκτά καύσιμα, ούτε στον τομέα των ορυκτών καυσίμων, ούτε σε άλλα. Είχαμε βρει εξασθενές χρώμιο και στα εμφιαλωμένα νερά. Από ιδιωτική μελέτη και τα λοιπά. Είχαμε βρει στις 9 φίρμες που εξετάστηκαν στις 3. Και πρέπει να πάρει πρωτοβουλίες, γιατί υποτίθεται ότι στα περιβαλλοντικά θέματα υποτίθεται η κυβέρνηση αυτή έχει ένα, ξέρω εγώ, επιπλέον θετικό πρόσημο από τις προηγούμενες. Στα χαρτιά μέχρι στιγμής δεν το έχει αποδείξει. Από μια πλευρά αυτές οι δύο μελέτες που είδαν το φως της δημοσιότητας τις τελευταίες 10 μέρες σίγουρα άνοιξαν μια συζήτηση. Και αυτό όμως θα πρέπει να συνεχιστεί. Βεβαίως. Αν θα έρθει αυτή η ιστορία στα αποτελέσματα αυτά να συζητηθούν στο Περιφερειακό Συμβούλιο ή στο Δημοτικό Συμβούλιο και να πάρθουν κάποιες συγκεκριμένες αποφάσεις. Θα το φέρει, από ό,τι ξέρω ο Δήμος θα το φέρει. Θα το φέρνει. Θα το φέρει, δεν είναι ζήτημα του Λευτέρη, του Ιωαννίδη, ξέρω εγώ, του οποιοδήποτε. Εδώ πρέπει να πάρουν τις ευθύνες τους όλες οι παρατάξεις και σε κάποια θέματα πρέπει να καταλάβουν ότι θα χαλάσουν τις παλιές ισορροπίες. Δεν μπορεί να είναι και με τον ένα και με τον άλλο. Δεν γίνεται. Όπως βλέπω τώρα, ας πούμε, διάφορους πολιτευτές και να το κλείνουμε, δεν ξέρω αν υπάρχει χρόνος. Ναι. Από τη μια συνυπογράφουν το αίτημα που ξεκίνησε ο Δήμος Κοζάνης ότι θα πρέπει να διεκδικήσουμε από τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα τα πρόστιμα τα οποία θα πληρωθούν ή αλλιώς τα δικαιώματα, να διατίθεται ένα μέρος για την περιοχή μας το οποίο αντιστοιχεί σε 3 φορές, ας πούμε, περίπου κατά μέσο όρο την επόμενη δεκαετία όσο πόρος ανάπτυξης, δηλαδή καμιά 60 εκατομμύρια το χρόνο, και να λέμε ok, εμείς θέλουμε για τον τόπο να διατεθούν αυτά για την μεταλληλεγγυκή περίοδο και απ' την άλλη υποστηρίζουμε το αίτημα του Παναγιωτάκη να μην πληρώνει η ΔΕΗ. Αυτά τι είναι, κοροϊδία. Άμα δεν πληρώσει η ΔΕΗ, πού θα πάρουμε τα λεφτά. Αυτές οι ισορροπίες και οι ακροβατισμοί τέλειωσαν. Πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν μπορεί να πολιτευόμαστε έτσι. Άλλο πολιτική και άλλο πολιτικαντισμός. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Είναι μια μεγάλη κουβέντα η οποία θα μπορούσαμε να την κάνουμε για ώρες.
Ναι. Να ανοίξει όμως, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Πάλι, γιατί πλέον θα πρέπει να μιλάμε και να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Εσύ πάντα έτσι τα έλεγες. Διαθέσιμος. Λοιπόν, και θα τα πούμε σύντομα. Ας δούμε από εδώ και πέρα τις εξελίξεις και πάλι θα ζητήσουμε τη γνώμη σου και τη συμβουλή σου για το τι θα γίνει πιο κάτω. Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Και να περάσουμε σε μια θεατρική παράσταση. Μια θεατρική παράσταση η οποία έρχεται στην πόλη μας το Σάββατο 9 Ιουλίου στις 9 το βράδυ στο Υπαίθριο Δημοτικό Θέατρο. Θα παρακολουθήσουμε την παράσταση «Η Ασπής και το Συμπόσιο» του Μενάνδρου και του Λουκιανού. Μια κωμωδία η οποία έρχεται πραγματικά να μας δώσει μια διαφορετική εικόνα, μια εικόνα για μια παράσταση η οποία είναι του Μενάνδρου και το συμπόσιο του Λουκιανού. Έχουμε όμως στο στούντιο και θα μιλήσουμε για αυτή την παράσταση με τον Γιάννη Παπαθήμιο, φίλο, συντελεστή, ηθοποιό της παράστασης. Καλή σου μέρα, Γιάννη. Καλημέρα. Χαίρομαι που είμαι εδώ πέρα, χαίρομαι που σας ξαναβρίσκω. Έχουμε να ειδωθούμε κάποια χρόνια από τότε που ήμουν ηθοποιός στο Δημοτικό Θέατρο Βέρειας και συναντιόμασταν με το θεατροδρόμιο και είχαμε συνεργασία και σε αυτό το επίπεδο κτλ. Αλλά χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί εδώ είναι η ιδιαίτερη πατρίδα μου. Εγώ είμαι από τη Λαβανίτσα των Σερβίων. Είσαι, όπως λέμε, ένα δικό μας παιδί. Ένας δικό. Ναι. Και νομίζω ότι πραγματικά και εγώ χαίρομαι, γιατί μετά από πολύ καιρό θα πούμε πολλά πράγματα και για το θέατρο και για την περιοδία και για την παράσταση που έχετε ετοιμάσει τώρα, η οποία από ό,τι γνωρίζω ήδη και μου έχεις πει, ξεκίνησε πολύ καλά. Ναι, στην πρώτη μας παράσταση στο Θέατρο Βράχων του Βύρωνα είχαμε πάρα πολύ κόσμο, γύρω στους 2.000 θεατές. Εκεί κατέληξε πριν πούμε τις τελευταίες μας ατάκες, έριξε και μια βροχή και το θεώρησε αυτό ότι η βροχή είναι καλό πράγμα, καλός ιονός. Και όντως καλά πήγαμε, παρόλο που είχαμε έναν πολύ μεγάλο εχθρό, να το πω έτσι εισαγωγικά, το ποδόσφαιρο, το πανευρωπαϊκό αυτό κύπελο κτλ. Και έτσι απλά μας ανάγκασε κάποιες παραστάσεις που ήταν μέσα σε αυτό να τις μεταφέρουμε μετά από αυτό. Τελειώνει όμως την Κυριακή, οπότε... Τελειώνει ακριβώς. Εντάξει. Και ευτυχώς το Σάββατο δεν έχουμε ποδόσφαιρο. Σάββατο δεν υπάρχει ποδόσφαιρο, έχει τελειώσει και η ημιτελική, έχουμε μόνο τον τελικό την Κυριακή. Οπότε, Γιάννη, για τους συμπολίτες μας που θα ανηφορήσουν στο θεατράκι το Σάββατο το βράδυ για να δουν τη συγκεκριμένη παράσταση, τι θα δούνε? Λοιπόν, πέρα από τα τυπικά ότι είναι μια αρχαία κωμωδία, η Ασπίδα του Μένανδρου, και πρέπει να σας πω ότι ο Μένανδρος πρέπει να την έγραψε στην όριμη ηλικία του αυτή την κωμωδία. Είναι κατά 15 χρόνια νεότερος από τον Μεγαλέξανδρο. Έχει γνώση δηλαδή όλης αυτής της εκστρατείας και των στρατηγών από την Αθήνα που συμπορευτήκαν με τον Αλέξανδρο κτλ.
Συμβολικά λοιπόν η ασπίδα, ο τίτλος αυτός είναι συμβολικά βαλμένος, γιατί γύρω από την ασπίδα γίνονται διάφορα δρόμενα, καλά ή κακά. Γύρω από αυτή την ασπίδα λοιπόν κάποιοι χαίρονται που ο στρατηγός τους που ξεκίνησε από την Αθήνα και ακολούθησε τον Αλέξανδρο, ότι σκοτώθηκε διότι αυτοί θα κληρονομήσουν την κληρονομιά κτλ. Και κάποιοι άλλοι όχι, βέβαια. Έτσι, έχει όλους αυτούς που τους βλέπουμε και σήμερα αυτούς τους ανθρώπους. Αν κάνουμε ένα συνειρμό θα δούμε πολλά ίδια στοιχεία που υπάρχουν και σήμερα στην κοινωνία μας. Μιλάμε για την αρχαία Αθήνα και την ελληνιστική εποχή. Αθήνα, ναι. Στην παρακμή της. Ελληνιστική εποχή λοιπόν. Ναι, ήδη άρχισε η φθορά λοιπόν της δημοκρατίας της Αθήνας. Νομίζω βέβαια ότι περνάει κάποια μηνύματα τα οποία έχουν σημασία να τα πούμε. Ναι, κατά τη γνώμη μου είναι αντιπολεμική, να το πω έτσι με έναν τίτλο τέτοιο, η κωμωδία. Διότι η ασπίδα καταρχήν είναι αμυντικό όπλο, προφυλάγεσαι από τον εχθρό. Άρα σκοπίμως ο συγγραφέας το έχει και ως τίτλο και ως σύμβολο την ασπίδα. Στο τέλος της κωμωδίας ο στρατηγός εμφανίζεται, δηλαδή δεν έχει σκοτωθεί, αλλά εμφανίζεται και μας λέει ότι πέρασε από το Ασκληπείο, που σημαίνει ότι έχει θεραπευτεί. Εδώ ας θυμηθούμε λιγάκι τους φαντάρους από το Βιετνάμ και από τους άλλους πολέμους όταν επιστρέφουν στην Αμερική, πώς είναι αυτοί οι άνθρωποι που καταλήγουν σε διάφορα ιδρύματα κτλ. Άρα η ιστορία επαναλαμβάνεται μέσα στους αιώνες σχεδόν πανομοιότυπα. Γιάννη, ένας θίασος πραγματικά ποιοτικός. Νομίζω ότι θα πρέπει να αναφερθούμε σε κάποιους συντελεστές αυτής της παράστασης, ξεκινώντας από τον σκηνοθέτη που είναι ο Χριστόφορος ο Χριστοφής. Ο Χριστόφορος ο Χριστοφής, όπου έχει κάνει και κάποιες ταινίες, κάμποσες θα έλεγα ταινίες, έρχεται από το χώρο του κινηματογράφου, όπως και ο Γιώργος ο Παπαθεοδόρου, και αυτός από την τηλεόραση και από τον κινηματογράφο. Να πούμε για την ότι οι πρωταγωνιστές μας είναι βεβαίως ο Δημήτρης ο Πιατάς, είναι ο Τάσης ο Παλατζίδης, ο Γιάννης ο Σαμψιάρης, τον ξέρετε που τραγουδάει, εγώ ο Αλέξης ο Μαρτζούκος, να πω όλα τα ονόματα, να τα διαβάσω εδώ πέρα. Λοιπόν, η Κυριακή Υψηλάντη, ο Πέτρος ο Τσαπαλιάρης, Κωνσταντίνα Σπάθη, Κέλλη Νικηφόρου, Εβίτα Φιτσαντονάκη, Παναγιώτης Γεωργούλας, ο οποίος είναι και βοηθός σκηνοθέτη, ο Κίμωνας ο Δούσης, Ελένη Ζαφύρη, η Ιουστίνα Ματσιάσεκ, αυτή είναι ένα παιδί πολωνικής καταγωγής που γεννήθηκε στην Αθήνα, η Βασιλική η Γεωργικοπούλου και η Ισμήνη η Κυρίτσι. Υπάρχει ένα ιδιαίτερο γεγονός σε αυτή την παράσταση, το οποίο θα πρέπει φυσικά να το επισημάνουμε. Κάναμε και σχετικό θέμα γι' αυτό. Για πρώτη φορά, πιστεύω, στα ελληνικά δεδομένα υπάρχει μια τέτοια υποδομή από την παραγωγή, έτσι σε αυτούς που θα παρακολουθήσουν την παράσταση, και μιλάω για τους συμπολίτες μας που έχουν κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, είναι άτομα με ειδικές ανάγκες. Θα υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά που θα ήθελα να μου τα πεις εσύ, Γιάννη. Τι ακριβώς μπορεί να γίνει? Δηλαδή, ο κωφός μπορεί διαμέσου του διερμηνέα της νοηματικής να παρακολουθήσει την παράσταση. Ο τυφλός με ένα ειδικό ακουστικό που θα του δώσουμε να το βάλει στο αυτί, χωρίς να ενοχλεί κανέναν άλλον θεατή, θα μπορέσει και αυτός να παρακολουθήσει την παράσταση. Άλλες παθήσεις και θα πέφτουν και υπότιτλοι, όπου μπορεί κανείς να τα διαβάζει αυτά. Γενικώς καλύπτουμε όλα αυτά τα προβλήματα που έχουν οι συνάνθρωποι μας και δεν παρακολουθούν θέατρο μέχρι τα τώρα. Εμείς λοιπόν δίνουμε τη δυνατότητα ισότιμα όλοι αυτοί οι συνάνθρωποι μας να παρακολουθούν την παράσταση. Όπως πάντα το λέμε, ο πολιτισμός ανήκει σε όλους. Ακριβώς. Οπότε έχουν σε αυτό δικαίωμα και όλοι αυτοί οι συμπολίτες μας που θα ήθελαν να παρακολουθήσουν αυτήν την παράσταση. Ας κάνουμε ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και επανερχόμαστε.
και μετά το μουσικό διάλειμμα. Να περάσουμε ξανά στην παράσταση για την οποία συζητάμε εδώ στο στούντιο με τον Γιάννη Παπαθήμιο. Έχουμε όμως το τηλέφωνο και θα μιλήσουμε μαζί του με έναν από τους βασικούς συντελεστές της παράστασης, τον κύριο Τάσο Παλατζίδη. Κύριε Παλατζίδη, καλημέρα. Καλημέρα και σε εσάς και όσους σας ακούν, και όχι μόνο. Να είστε καλά. Σας περιμένουμε βέβαια το Σάββατο μαζί με όλους τους συντελεστές της παράστασης «Η Ασπής και το Συμπόσιο» του Μενάνδρου και του Λουκιανού στο Δημοτικό, στο Υπαίθριο Θέατρο της Κοζάνης. Νομίζω ότι βέβαια έχετε ξαναέρθει, έχετε ξαναπαίξει στην Κοζάνη, έτσι δεν είναι? Βεβαίως, βεβαίως. Κάποια χρονιά μάλιστα και με το Διπεθέ Κοζάνης. Ναι, ξέρω ότι έχετε συνεργαστεί, άρα έχετε αναμνήσεις από εδώ, από τον κόσμο, από τους συμπολίτες μας. Θα ήθελα όμως καταρχήν να μας μιλήσετε λίγο για τον ρόλο που έχετε σε αυτό το έργο, για τον ρόλο του Σμικρίνη. Ο ρόλος που κάνω εγώ, καταρχήν θα πρέπει να μάθει ο κόσμος ότι πρόκειται περί κωμωδίας, αρχαίας κωμωδίας. Από Αθήνα τώρα που σας μιλώ δεν παρακολουθώ την εκπομπή σας, οπότε δεν ξέρω πώς την έχετε σχολιάσει. Πρόκειται λοιπόν για μια αρχαία κωμωδία, η οποία είναι συμπληρωμένη, είναι του Μένανδρου καταρχήν η Ασπίδα, και επειδή δεν σώζεται όλο το έργο, έχει συμπληρωθεί και ολοκληρώνεται θεατρικά με το Συμπόσιο, ένα θεατρικοποιημένο μέρος από τον Λουκιανό. Για τον αρχαίο μιλάμε πάντα, Λουκιανό, όπου κάνει την παράσταση να έχει αρχή, μέση και τέλος, θα έλεγα. Τώρα να πάω στο ρόλο μου. Ο ρόλος ο δικός μου, το έργο καταρχήν είναι, αν θέλετε, καθαρά αντιπολεμικό. Ο ρόλος ο δικός μου είναι αυτός που εκπροσωπεί την αδιφαγία, να το πω έτσι, η οποία σε τελική ανάλυση προκαλεί και τους πολέμους. Ιστορικά, πολύ φοβάμαι ότι και μελλοντικά, γιατί η ιστορία αναφέρεται στο παρελθόν, και βεβαίως και τώρα και στο παρόν. Ο ρόλος λοιπόν ο δικός μου είναι αυτός που θέλει το χρήμα, αλλά είναι όχι αυτός που πάει στον πόλεμο, γιατί στον πόλεμο συνήθως στέλνουμε, το αποφεύγουμε, το αποφεύγει δηλαδή ο Σμικρίνης, ο ρόλος που υποδίωμαι εγώ, αλλά είναι αυτοί που δημιουργούν, αν θέλετε, τελικά τον πόλεμο, και είναι αυτό που θα έλεγε ο λαός μας, στην απόξω. Αυτοί που προκαλούν. Αυτός είναι πολύ χοντρά ο χαρακτήρας που υποδίωμαι εγώ. Όμως το ίδιο το έργο μιλάει για όλα τα δεινά του πολέμου και τα αποτελέσματα που μπορεί να έχει ένας πόλεμος, όπου τελικά αυτό που μένει είναι τα θύματα, είναι αυτό που αφήνει σε μια πόλη που ξεκινάει τον πόλεμο ή σε μια πόλη που δέχεται τον πόλεμο. Δεν περιορίζεται όμως στις μεταξύ πόλεων, γιατί τότε πρόκειται περί πόλεων, δεν ήταν, δηλαδή τα κράτη ήταν πόλεις. Δεν περιορίζεται όμως μόνο στην διακρατική μάχη, αλλά ξέρετε και στις εσωτερικές μάχες που δίνονται μεταξύ των συστημάτων, των καταστάσεων για να κυριαρχήσουν. Ακριβώς. Όλα αυτά μέσα από έναν πολύ κωμικό τρόπο. Δεν ξέρω αν κάνετε αναφορά στους άλλους συντελεστές. Βεβαίως κάναμε και θα ξανακάνουμε, ναι. Είναι καταπληκτικές και υποστηρικτικές πολύ στην παράσταση χορογραφίες της Έρσης της Πίτα. Είναι πολύ ωραία η μουσική του Πλατήραχο, του Νίκου, μπράβο, ναι. Όπως επίσης και το σκηνοθετικό κομμάτι από τον Χριστόφορο τον Χριστοφή, που είναι ο σκηνοθέτης του πρώτου μέρους, του κυρίου μέρους της παράστασης, και του Γιώργου του Παπαθεοδόρου βέβαια, που κάνει το τελευταίο μέρος της παράστασης, που είναι το Συμπόσιο. Εκεί έχουμε και ένα θέμα με τις συγκρούσεις στο δεύτερο μέρος των
των φιλοσοφικών σχολών, των φιλοσοφικών τάσεων, όπου βλέπουμε και μια άλλη άποψη εκτός από τα αντιπολεμικά θέματα, που βλέπουμε την διαχείριση των φιλοσοφικών σχολών, οι οποίες όταν διαχειρίζονται από ανθρώπους με ανθρώπινα ελαττώματα, τελικά βλέπουμε ότι τις διαχειρίζονται κατά το δοκούν. Λάθος και κατά το δοκούν. Έτσι ακριβώς. Και εκεί φαίνονται και οι αδυναμίες της γνώσης, να το πω έτσι. Θέλω να πω, οι αδυναμίες της γνώσης, μπορεί να έχεις γνώση, αλλά το θέμα είναι, εάν δεν τη χειριστείς σωστά, μπορεί αυτή να είναι αρνητική στις κοινωνίες. Κάνουμε όμως πολύ φιλοσοφία δασκαλίστικη. Το σημαντικό είναι ότι εάν θα έρθει ο κόσμος να διασκεδάσει, θα καταλάβει την παράσταση, και νομίζω ότι εκτός από τα μηνύματα που θα πάρει, θα περάσει και πολύ καλά στην παράσταση αυτή, που έχετε κάνει αναφορά, υποθέτω, και στην μετάφραση την αυτόματη που έχει για τους βεβαίως, την κάναμε, ναι, για τους συμπολίτες μας που έχουν προβλήματα. Θα ήθελα βέβαια να σας ρωτήσω και το εξής τώρα, στους δύσκολους καιρούς που περνάμε όλοι μας. Είναι σημαντικό βέβαια σήμερα να κάνεις αυτό που θες. Κάπου το έχω διαβάσει, το έχετε επισημάνει. Δηλαδή και στο θέατρο να κάνεις πραγματικά αυτό που θες, να είναι ποιοτικό. Και νομίζω ότι εσείς για μια ακόμη φορά κάνετε αυτό που σας αρέσει. Είναι έτσι? Είναι έτσι. Ξέρετε, δεν κάνω τον ήρωα, αλλά σε αυτές τις δύσκολες εποχές τυχαίνει να έχω αντοχές μετά από 44 χρόνια στο θέατρο, στη σκηνή, 44 χρόνια με δράση συνεχόμενη. Θέλω να πω, χωρίς κενά, όλα αυτά τα 44 χρόνια δούλευα πολύ στο θέατρο. Έχω λοιπόν αντοχές, και οι αντοχές μου είναι όχι τόσο τις πνευματικές αντοχές, δεν μιλάω για αυτές, αλλά τις οικονομικές. Μπορώ να έχω την πολυτέλεια ακόμα πολλές φορές να πληρώνω για αυτό που κάνω. Όμως οι εποχές είναι δύσκολες. Ας είμαστε πιο ελαστικοί σε κάποιους που συμβιβάζονται και κάνουν αυτό που δεν θέλουν σε οποιαδήποτε δουλειά, όχι μόνο στο θέατρο. Νομίζω ότι θα μπορέσω να περάσω τη ζωή μου επιλέγοντας από τα λιγότερα σίγουρα στην εποχή μας πράγματα που μας προτείνονται ή που μπορεί να κατεβάσει το δικό μας μυαλό για να είμαστε δημιουργικοί σε αυτό που καλεστήκαμε να κάνουμε, που έχουμε μάθει να κάνουμε. Σίγουρα η κρίση όλους μας επηρεάζει τις επιλογές που κάνουμε και μας δίνει άλλες κατευθύνσεις. Αυτό είναι σίγουρο, όπως βέβαια και στο θέατρο και στον κινηματογράφο και στην τηλεόραση με τα προβλήματα που υπάρχουν. Αλλά και σε άλλες δουλειές θα σε όλες τις δουλειές, σε πάρα πολλές δουλειές. Έχω δίπλα μου τον Γιάννη τον Παπαθήμιο. Θέλω να σας πει μια καλημέρα. Φυσικά να την ακούσω, αλλά πριν μου πει καλημέρα ο Γιάννης ο Παπαθήμιος, με τον οποίο συνεργάζομαι για πρώτη φορά, παρόλα που είναι της γενιάς μου και είναι έμπειρος ηθοποιός, δεν έτυχε να συνεργαστούμε ποτέ. Να πω ότι είναι ένας από τους εξαιρετικούς συναδέλφους. Χάρηκα πραγματικά που το γνώρισα και συνεργαζόμαστε. Ταλαντούχος, πολύ καλός συνεργάτης, και να πω και κάτι προσωπικό, και πολύ καλός άνθρωπος. Και είναι από την περιοχή σας, από τα μέρη σας. Ακριβώς. Να είσαι καλά, Τάσο μου, να είσαι καλά. Καλή σου μέρα. Καλή σου μέρα. Καλημέρα Γιάννη, καλημέρα, να είσαι καλά και εσύ. Τα μηνύματα εδώ είναι πάρα πολύ καλά στην Κοζάνη. Ναι, αυτό έχω ακούσει και εγώ. Υπόψη είναι ότι είμαι Πόντιος, είμαι Θεσσαλονικιός, ναι. Και νομίζω ότι εκεί θα έχουμε και μια πατριωτική στήριξη, έτσι. Όχι τόσο για μας. Ας ξέρει ο κόσμος ότι αυτή την παράσταση δεν την πληρώνει το κοινό. Τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω ότι είναι μια παραγωγή μεγάλη, είναι πολυέξοδη, και ακόμα και με γεμάτο το θέατρο με εισιτήρια στα μέρη που περιοδεύουμε, εάν δεν είχαν προνοήσει η παραγωγή
να βρουν χρήματα από ιδιώτες από κάπου αλλού, αυτή η παράσταση δεν θα μπορούσε να γίνει. Έτσι λοιπόν έχει την πολυτέλεια ο κόσμος να δει κάποια παραγωγή που στο κάτω-κάτω είναι πιο ακριβή από όσο θα έχει πληρώσει. Ναι, βέβαια. Εδώ ο Γιάννης που έχει έρθει νωρίτερα σας ετοιμάζει βέβαια και οργανώνει μια πολύ ωραία ιστορία, διότι θα πρέπει να δείξουμε και τα στοιχεία της φιλοξενίας που υπάρχουν εδώ επάνω, τα προϊόντα που βγαίνουν εδώ, ο κρόκος, το κρασί, το λιαστό. Εγώ έχω παραγγείλει ήδη στο Γιάννη. Έχω παραγγείλει, ξέρει ο Γιάννης. Το έχω βρει ήδη, Τάσο, το έχω και μας περιμένει. Έχει οργανωθεί, μην δύσχος και γι' αυτό. Να σας ευχαριστήσω πολύ για αυτή την κουβέντα. Σας περιμένουμε το Σάββατο εδώ και πιστεύω και εγώ ότι η παράσταση θα πάει καλά. Αύριο το βράδυ. Λοιπόν. 9 είναι ή 9.30? 9 και 4. 9 και 4 αρχίζει η παράσταση. Στο Υπαίθριο Θέατρο. Στο πολύ ωραίο θέατρο. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο θέατρο. Ένα πολύ όμορφο θέατρο, μια πολύ όμορφη περιοχή. Ωραίος χώρος. Ναι. Ναι. Και θα παρακολουθήσουμε μια πραγματικά ποιοτική παράσταση που την έχουμε ανάγκη αυτές τις μέρες. Να είστε καλά. Ακριβώς. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Καλή υγεία σε όλους. Να είστε καλά. Καλό ταξίδι. Καλώς να έρθεις. Ευχαριστώ Γιάννη μου. Φιλιά. Να είστε καλά. Και εδώ φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής εκπομπής, μιας εκπομπής όπου χορηγός ήταν και σήμερα το εστιατόριο Χρυσός Σκούφος. Στο Χρυσό Σκούφο θα απολαύσετε μοναδικές σπιτικές γεύσεις μαγειρεμένες με αγνά υλικά, με μεράκι και πολύ γευστικές μαγειρεμένες από τον βραβευμένο σεφ του καταστήματος. Για delivery λοιπόν μπορείτε να καλείτε στο 24610 23%. Μπορείτε επίσης να ενημερωθείτε για το καθημερινό μενού μέσα από το site www.estiatoriokozani.com. Στη σημερινή εκπομπή συνεργάστηκαν στον ήχο και τη μουσική επιμέλεια η Δέσποινα Μπεσίρη, στη δημοσιογραφική επιμέλεια η Βάσο Σάφη και η Ιωάννα Παπαδημητρίου, στις διαφημίσεις η Φωτεινή Παφίλη, στο τηλεφωνικό κέντρο η Γογό Μπάλτου και στο μικρόφωνο ήταν ο Λίσανδρος Ρήγας. Από όλους εμάς πολλές ευχές για ένα όμορφο Σαββατοκύριακο.